Έχεις κάτσει ποτέ να σκεφτείς για ποιο λόγο, ενώ πάρα πολλοί άνθρωποι μπορεί να προσπαθούν να καταφέρουν το ίδιο πράγμα και όμως πολύ λίγοι τα καταφέρνουν? Ο λόγος που δεν τα καταφέρνουν όλοι είναι πολύ απλός και οι περισσότεροι δεν το σκέφτονται. Δεν μπορούν να κάτσουν να το σκεφτούν. Δεν είναι ότι κάποιοι είναι πιο έξυπνοι. Δεν είναι ότι κάποιοι είναι πιο εύστροφοι. Η διαφορά αυτών που τα καταφέρνουν και αυτών που δεν τα καταφέρνουν είναι πολύ απλή. Είναι ότι επειδή ο δρόμος δεν είναι εύκολος, δεν είναι στρωμένος με ροδοπέταλα, όλη η προσπάθεια δηλαδή που κάνεις δεν θα είναι εύκολη με ό,τι και αν καταπιαστείς. Ο λόγος λοιπόν που δεν τα καταφέρνουν κάποιοι είναι γιατί δεν έχουν καταλάβει ότι θα υπάρχουν ψυχολογικές διακυμάνσεις. Τη μία θα είσαι ψηλά και την άλλη θα είσαι στο πάτωμα. Αυτοί που δεν τα καταφέρνουν θα μείνουν για πάντα στο πάτωμα. Δεν θα προσπαθήσουν ξανά να φτάσουν στην κορυφή. Αυτή η ψυχολογική διακύμανση είναι που κάνει τη διαφορά. Οι άνθρωποι που θα προσπαθούν είτε πέσουν 1, 2, 5 φορές αλλά προσπαθούν να ξανανεύουν, τότε αυτή θα είναι το απόσταγμα, αυτή θα είναι το μικρό ποσοστό λοιπόν που θα τα καταφέρουν. Άρα, για να τα καταφέρει κάποιος, η καθαρή συμβουλή μου για όλους είναι ότι ναι μεν πρέπει να αποκτήσεις τη γνώση, δηλαδή για παράδειγμα μπορεί να αγοράσεις μία εκπαίδευση και να μάθεις πράγματα, να αρχίσεις να τα βάζεις σε εφαρμογή, αλλά να μην τα παρατήσεις αν δεν τα καταφέρεις με την πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη ή και πέμπτη φορά.